οι γονείς είναι περήφανοι για τα παιδιά τους. Όσοι όμως βλέπουν τα πιτσιρίκια τους να τους μοιάζουν παραπάνω, είναι σίγουρα λίγο πιο χαρούμενοι. Στην περίπτωση των διάσημων ηθοποιών του Hollywood, βέβαια, τα πράγματα είναι κάπως πιο μπλεγμένα, μιας και τα περήφανα τέκνα τους, εκτός από την εξωτερική τους εμφάνιση, έχουν να κληρονομήσουν ένα βαρύ όνομα, το οποίο πάντα μπερδεύει μια ζωή. Βρήκαμε λοιπόν τις πιο χαρακτηριστικές περιπτώσεις μικρογραφιών διάσημων στάρ που είναι φτιστοί με τα παιδιά τους. Η Reese Witherspoon, για παράδειγμα, πρέπει να είναι και περήφανη και χαρούμενη που η μεγάλη της κόρη, η Ava Philippe, είναι ίδια εκείνη. Είναι ήδη 10 ετών και όσο μεγαλώνει και διαμορφώνει ζυγωματικά και γυναικείο πια σαγόνι, δείχνει ίδια και παράλλαχτη με τη διάσημη μαμά της. Για τη Σούρι Κρούζ πάλι δεν χρειάζονται λόγια. Από το πρώτο της πλάνο μέχρι και σήμερα που πλησιάζει τα 4, η κόρη του Τομ Κρούζ μοιάζει όλο και περισσότερο με τη μαμά Κέιτι Χόλμς. Το ίδιο και η Βάιολετ Άφλεκ, η πρώτη κόρη της Τζένιφερ Γκάρνερ και του Μπεν Άφλεκ. Μην αφήνετε τα διαφορετικά χρώματα στα μαλλιά να σας μπερδέψουν, απλά επικεντρωθείτε στα ίδια σκοτεινά μικρά ματάκια και τα απολύτως ίδια χαρακτηριστικά στα πρόσωπα κόρης και μαμάς. Στον ίδιο δρόμο είναι και η δεύτερη κόρη του ζεύγους, η Σεραφίνα, αλλά εκείνη τουλάχιστον έχει λίγο Μπεν Άφλεκ μέσα της. Την ομοιότητα της Ματίλντα Λέτζερ πάλι με τον αδικοχαμένο μπαμπά της τον Χιθ, προφανώς αυτή που την βιώνει πιο δραματικά από όλους είναι η μαμά Μισελ Γουίλιαμς, η οποία και πρέπει να ζει καθημερινά την αναβίωση των εκφράσεων του Χιθ Λέτζερ. Πολύ όμορφη σαν τη μαμά της είναι και η Όνορ Μέρι Γουόρεν, η κόρη της Τζέσικα Άλμπα και του Κάς Γουόρεν. Αν συνεχίσει να της μοιάζει και μεγαλώνοντας, τότε θα κάψει εκατομμύρια καρδιές. Όπως φυσικά και η Σάιλο Νουβέλ Τζολι Πιτ. Δεν είναι πως δεν φαινόταν δηλαδή από μικρή, αλλά όσο μεγαλώνει η ξανθούλα δίδυμη του πιο διάσημου ζευγαριού του κόσμου, είναι η ίδια η μαμά Αντζελίνα. Ίδια χείλη, ίδια ζυγωματικά, απλά στο μορουδίστικο, μεγάλο στόμα, κατά γαλανά μάτια. Βέβαια εκεί, όπου και να έμοιαζε το παιδί, κουκλή θα γινόταν. Ο γιος της Μαρίσκα Χάργκητεϊ επίσης, ο Όγκουστ Μίκλος Χέρμαν, έχει επικίνδυνα πολλά χαρακτηριστικά της μαμάς του. Γεμάτα, έντονα χείλη, ψηλά ζυγωματικά και αυτά τα έντονα ρουθούνια. Άλλη μια κόρη που θα είναι πολύ χαρούμενη που πήρε από τη μαμά της είναι η Νέιλα Αριέλα Ομπρί, η μικρή κόρη δηλαδή της Χάλι Μπέρι, που πήρε και τα αμυγδαλωτά της μάτια και την καλοσχηματισμένη μύτη και τα τέλεια χείλη της κούκλας μητέρας της. Τα ίδια λένε και για τον Μαξ Λίρον Μπράτμαν, τον γιο της Κριστίνα Αγγιλέρα, ο οποίος πήρε και το καταλευκό χρώμα της μαμάς του και τη διακριτική μητούλα της. Στην περίπτωση του Κόναν Ομπράιαν πάλι, ο γιος του Μπέκετ, δεν πρέπει να είναι και πάρα πολύ χαρούμενος μεγαλώνοντας και βλέποντας να γίνεται ίδιος με τον ομολογουμένος, ήδη όμορφο μπαμπά του. Αντιθέτως, η Ρούμπι Μαγκουάιρ δεν πρέπει να έχει ιδιαίτερο παράπονο που μοιάζει στον μπαμπά της Τόμπι, ειδικά στη μύτη και το χαμόγελό του. Βέβαια, με μεσαίο όνομα Sweetheart δεν μπορεί παρά να γινόταν ομορφούλα. Στην περίπτωση του Άνταμ Σάντλερ, βέβαια, και της Άντι, της μεγάλης του κόρης, πώς να πεις ότι η πιτσιρίκα είναι τυχερή που πήρε το στρογγυλό πρόσωπο και τα σκούρα μαλλιά του μπαμπά της. Για την Ταμπίθα Μπρόντερικ, βέβαια, το ότι μοιάζει στον μπαμπά Μάθιου και όχι στη μαμά Σάρα Τζέσικα Πάρκερ, μένει να αποδειχθεί στο μέλλον αν είναι καλό ή κακό.